Όχι γιατρέ, πάρ' τα γιατρίκας και δε βάσει δουλειάς. Αχ, και να σε μόν των φαρμάκων κι γράφνε τα χαρτιά σου. Αχ, και να σε μόν των φαρμάκων κι γράφνε τα χαρτιά σου. Αχ, γεννώντας έμνε 2 χρόνων μάνα κατεβάνα. Αχ, και να έτσι θα γρέμα, έτσι θε πάταναν. Και να έτσι θα έγρευαν, έτσι θε πάθαναν. Thank you.